Ο Β' Παγκόσμιος Πόλεμος υπήρξε η φωνικότερη σύγκρουση στην ιστορία της ανθρωπότητας, με πάνω από 70 εκατομμύρια νεκρούς σε ολόκληρο τον κόσμο. Αλλά πώς ξεκίνησε αυτή η παγκόσμια τραγωδία? Οι ρίζες του βρίσκονται στο τέλος του Α Παγκοσμίου Πολέμου. Η Γερμανία, η τιμένη, υπέγραψε τη Συνθήκη των Βερσαλιών το 1909. Οι όροι της ήταν ταπεινωτικοί, βαριές αποζημιώσεις, περιορισμός στρατού και εδαφικές απώλειες. Το γερμανικό έθνος βυθίστηκε σε οικονομική κρίση και ταπείνωση, κάτι που έδωσε έδαφος στην άνοδο του Αδόλφου Χίτλερ και του Ναζιστικού κόμματος. Ο Χίτλερ εκμεταλλεύτηκε τον εθνικισμό, την απόγνωση και το μίσος προς τους όρους της συνθήκης. Υποσχέθηκε να αποκαταστήσει τη δύναμη της Γερμανίας και να επεκτείνει το ζωτικό χώρο του έθνους. Έτσι, σταδιακά, η χώρα άρχισε να εξοπλίζεται, αψηφώντας τις διεθνείς συμφωνίες. Η σπίθα άναψε την 1η Σεπτεμβρίου 1939, όταν η Γερμανία εισέβαλε στην Πολωνία. 2 μέρες μετά, η Βρετανία και η Γαλλία κήρυξαν τον πόλεμο. Έτσι ξεκίνησε επίσημα ο Β' Παγκόσμιος Πόλεμος. Η Γερμανία, με τη μέθοδο του Blitzkrieg, δηλαδή του πολέμου αστραπή, σάρωνε την Ευρώπη. Ως το καλοκαίρι του 1940 είχε καταλάβει τη Γαλλία, την Ολλανδία, το Βέλγιο και σχεδόν ολόκληρη τη Δυτική Ευρώπη. Το μόνο που στεκόταν απέναντί της ήταν η Βρετανία, που άντεξε στη μάχη της Αγγλίας. Όμως η ναζιστική επέκταση δεν σταμάτησε εκεί. Τον Ιούνιο του 1941, ο Χίτλερ ξεκίνησε την επιχείρηση Μπαρμπαρόσα, τη μεγαλύτερη εισβολή στην ιστορία εναντίον της Σοβιετικής Ένωσης. Ήταν η αρχή ενός τιτάνιου πολέμου στην Ανατολή, και εδώ μπαίνει στην ιστορία και η Ελλάδα. Τον Οκτώβριο του 1940, η φασιστική Ιταλία του Μουσολίνι απέτησε την ελεύθερη διέλευση στρατευμάτων. Ο Ιωάννης Μεταξάς απάντησε με το ιστορικό «Όχι». Έτσι ξεκίνησε το έπος του 40, όταν ο ελληνικός στρατός απόθησε τους Ιταλούς στα βουνά της Αλβανίας. Η αντίσταση των Ελλήνων καθυστέρησε σημαντικά τα σχέδια του άξονα. Ο ίδιος ο Χίτλερ παραδέχτηκε πως η επέμβαση στην Ελλάδα ανάγκασε τη Γερμανία να καθυστερήσει την εισβολή στη Σοβιετική Ένωση, με συνέπειες που ίσως άλλαξαν την πορεία του πολέμου. Παρά την ηρωική άμυνα, η Γερμανία εισέβαλε στην Ελλάδα τον Απρίλιο του 1941, καταλαμβάνοντας τη χώρα. Η Ελλάδα γνώρισε σκληρή κατοχή, πείνα, εκτελέσεις και αντίσταση. Οι Έλληνες αντάρτες πολέμησαν στα βουνά και η ανατείναξη της γέφυρας του Γοργοποτάμου έμεινε στην ιστορία ως ένα από τα μεγαλύτερα σαμποτάζ της κατοχής. Εν τω μεταξύ, ο πόλεμος γινόταν πραγματικά παγκόσμιος. Το Δεκέμβριο του 1941, η Ιαπωνία επιτέθηκε στο Πέρλ Χάρμπορ, αναγκάζοντας τις Ηνωμένες Πολιτείες να μπουν στον πόλεμο. Από εκείνη τη στιγμή, η ζυγαριά άρχισε να γέρνει προς τους συμμάχους. Σταδιακά, οι μεγάλες μάχες έφεραν την ανατροπή. 1942, οι Σοβιετικοί νίκησαν τους Γερμανούς στο Στάλινγκραντ. Το 1944, οι σύμμαχοι αποβιβάστηκαν στην Ορμανδία, στην ιστορική D-Day. Ο γερμανικός στρατός υποχωρούσε σε όλα τα μέτωπα. Τον Απρίλιο του 1955, τα σοβιετικά στρατεύματα μπήκαν στο Βερολίνο. Ο Χίτλερ αυτοκτόνησε στο καταφύγιό του και η Γερμανία παραδόθηκε άνευόρον στις 8 Μαΐου. Ο πόλεμος, όμως, δεν είχε τελειώσει ακόμα. Στον ειρηνικό, η Ιαπωνία συνέχιζε. Η λήξη ήρθε με τον πιο σκοτεινό τρόπο. Τον Αύγουστο του 1955, οι Ηνωμένες Πολιτείες έριξαν τις ατομικές βόμβες στη Χιροσίμα και το Ναγκασάκι. Η Ιαπωνία παραδόθηκε. Έτσι, ο Β' Παγκόσμιος Πόλεμος έλαβε τέλος. Ένας πόλεμος που άλλαξε για πάντα τον κόσμο, φέρνοντας καταστροφή, αλλά και θέτοντας τα θεμέλια για ένα νέο διεθνή χάρτη. Για την Ελλάδα, ο πόλεμος αυτός άφησε πίσω του τεράστιες πληγές, αλλά και μια ιστορία γενναιότητας, που ακόμα και σήμερα μας θυμίζει τη σημασία της ελευθερίας και της αντίστασης απέναντι στην τυραννία. Ελπίζουμε να απολαύσατε αυτό το ιστορικό ταξίδι και να μάθατε κάτι νέο. Αν σας άρεσε το βίντεο,
Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και να αφήσετε ένα σχόλιο με τη γνώμη σας.